Πρόσεξε μη σε τσακώσω σ' άλλη αγκαλιά, να το ξέρεις πως θα γίνομαι από δυο χωριά. Κι ό,τι μου κάνεις τώρα θα τα πληρωθείς και θα φύγω μακριά σου να τιμωρηθείς. Κι ό,τι μου κάνεις τώρα θα τα πληρωθείς και θα φύγω από κοντά σου να τιμωρηθείς. που ιδρύθηκε και μέχρι τώρα έχει δημιουργήσει αρκετές εκδηλώσεις, αλλά δεν είχε τη δυνατότητα για μια τέτοια μεγάλη εκδήλωση όπως η σημερινή. Αυτή τη δυνατότητα όμως νομίζω ότι θα την έχει από εδώ και πέρα, γιατί πιστεύω ότι όλοι θα έρθουν να γραφούν μέλη στο σύλλογο αυτό. Ένας σύλλογος αποκτά δύναμη μονάχα όταν έχει πολλά μέλη. Αυτό είναι γεγονός. Η μηνιαία συνδρομή που έχουμε βάλει στα μέλη μας είναι μονάχα 50 δραχμές. Οπότε δεν νομίζουμε ότι το οικονομικό θα είναι η αιτία για να μην γραφούν ορισμένοι. Αυτά για τους συγχωριανούς μου, ας με συγχωρέσουν οι άλλοι που είναι από τα διπλανά χωριά, που αναφέρομαι μόνο εδώ. Αλλά θα ήθελα να πω και κάτι πάλι για τους συγχωριανούς μου που ζουν μακριά από την Ξυλακανή. Για αυτούς ο σύλλογος μας εκδίδει μια εφημερίδα, στην οποία γράφονται όλα τα νέα του χωριού. Βγαίνει κάθε μήνα και θα μπορούν, αν μας φέρουν τις διευθύνσεις τους, να παίρνουν με το ταχυδρομείο την εφημερίδα αυτή. Κάτι άλλο που θέλει να επιτύχει ο σύλλογος μας είναι να συγκεντρώσει τους νέους. Ίσως να έχω αργήσει λίγο, γιατί βλέπω ότι δεν υπάρχουν νέοι πολλοί, αλλά έστω αυτοί που υπάρχουν τώρα θα ήθελα να μεταδώσουν και στους υπόλοιπους την Παρασκευή να συγκεντρωθούν όλοι στην αίθουσα του συλλόγου για να συζητήσουμε προβλήματά τους και ίσως βρούμε κάποια λύση, αλλά συγχρόνως να βοηθήσουν και το σύλλογο για να προσφέρει κάτι περισσότερο.
Τα